Αυτό το βίντεο είναι μέρος μιας σειράς βίντεο που περιγράφουν τις εντυπώσεις μου από την ηλεκτρική μηχανή Daiyi EODIN 2 με κινητήρα 6 kW, την οποία αγόρασα το Δεκέμβριο του 2021. Ειδικά το συγκεκριμένο βίντεο παρέχει χρήσιμες συμβουλές σε κατόχους των πρώτων EODIN μηχανών που βγήκαν και στις οποίες η πίσω μονοσόκ ανάρτηση δεν αντέχει πάνω από μερικές εκατοντάδες χιλιόμετρα, ακόμα και αν κάποιος είναι προσεκτικός. Να πω ότι με την εργοστασιακή ανάρτηση όλοι οι κραδασμοί του δρόμου μεταφέρονταν στον οδηγό. Ευτυχώς η κατασκευάστρια εταιρεία ανακοίνωσε ότι στα επόμενα μοντέλο αντικαθιστά την πίσω ανάρτηση με μια πιο αξιόπιστη από την εταιρεία Dapeg. Η δική μου έσπασε στα 2.700 περίπου χιλιόμετρα. Η αντιπροσωπεία με κάλυψε με την εγγύηση και μου έστειλε ανταλλακτικό, αν και χρειάστηκε να περιμένω αρκετές εβδομάδες να το παραλάβει από το κέντρο διανομής στην Ευρώπη. Για να δούμε όμως τη διαδικασία αντικατάστασης της πίσω ανάρτησης. Αφού ξεκλειδώσουμε και αφαιρέσουμε τη σέλα από την πλαϊνή κλειδαριά, πρέπει να αφαιρέσουμε και τα πλαϊνά βαλιτσάκια ξεβιδώνοντας την κεντρική βίδα. Πριν όμως πρέπει να αποσυνδέσουμε τα καλώδια από την επέκταση των πίσω φλάς. Είναι αυτά τα 4. Τα αποσυνδέουμε ένα-ένα. Σύρουμε το καλώδιο προς τα κάτω από τη μία πλευρά. Ομοίως και από την άλλη. Και αφαιρούμε επίσης τα πλαστικά που συγκρατούν τα καλώδια στη βάση των βαλιτσών. Εγώ τα είχα πρόχειρα δεμένα με ένα καλώδιο γιατί είχα αφαιρέσει πρόσφατα τις βαλίτσες. Τώρα μπορούμε να ξεβιδώσουμε την κεντρική βίδα που συγκρατεί την κάθε βαλίτσα. Όπως βλέπουμε έχουν αφαιρεθεί οι πλαϊνές βαλίτσες. Επίσης η μηχανή είναι στερεωμένη στο διπλό stand και μια μικρή πέτρα έχει χρησιμοποιηθεί κάτω από την πίσω ρόδα για να την κρατάει στη φυσική απόσταση από το έδαφος. Θα πρέπει τώρα να αφαιρέσουμε τα πλαϊνά καπάκια, τουλάχιστον αυτά τα 2. Έχει διάφορες βίδες περιμετρικά που πρέπει να ξεβιδωθούν. Το ίδιο βέβαια και από την άλλη πλευρά της μηχανής. Ιδιαίτερη προσοχή σε αυτό το μικρό καπάκι που πρέπει να βγει, γιατί έχει από κάτω άλλες 2 βίδες για να βγει το μεγάλο. Υπάρχουν 2 εγκοπές που πρέπει να ξεκλειδώσουν σωστά χωρίς να σπάσουν. Και βλέπουμε τώρα τις άλλες 2 βίδες που πρέπει να βγουν, ώστε να αφαιρεθεί το πλαϊνό καπάκι. Έχουν αφαιρεθεί λοιπόν τα πλαϊνά καπάκια. Αυτή η μικρή βίδα δεν χρειάζεται να βγει γιατί συγκρατεί την μπροστινή ποδιά. Και βλέπουμε επίσης και την τεράστια μπαταρία των 100 αμπερορίων. Το επόμενο που πρέπει να αφαιρεθεί είναι αυτό το στήριγμα της ασφάλειας με τις 6 βίδες, ώστε να μπορέσουμε να φτάσουμε στην ανάρτηση. Επίσης πρέπει να αφαιρεθεί και ο λασποτήρας, ξεβιδώνοντας εύκολα 4 βίδες. Έχουν αφαιρεθεί οι βίδες στο στήριγμα της ασφάλειας, το οποίο για να βγει πρέπει να το σύρουμε δεξιά.
Και τώρα βλέπουμε πόσο εύκολη είναι η πρόσβαση στο αμορτισέρ από την πάνω πλευρά. Έχουν αφαιρεθεί οι βίδες και του λασποτήρα, επομένως βγάζουμε και αυτόν. Και διαπιστώνουμε πόσο εύκολο είναι επίσης η πρόσβαση στο αμορτισέρ από την κάτω πλευρά. Για να ξεβιδώσουμε τις βίδες της ανάρτησης χρειάζεται μια καστάνια μισής ίντσας καλής ποιότητας, καρυδάκι ενδεύτερο και κλειδί νούμερο 14 για κόντρα από την άλλη πλευρά. Το ίδιο και στην πάνω πλευρά της ανάρτησης. Αφού ξεβιδώσουμε το παξιμάδι, θα χρειαστεί ένας μικρός λωστός ή ένα κατσαβίδι για να το χτυπήσουμε με ένα σφυράκι ώστε να σπρώξει τη βίδα και να βγει. Το ίδιο και στην κάτω πλευρά. Προσοχή, γιατί βγάζοντας τις βίδες μπορεί να μετακινηθεί λίγο η πίσω ρόδα και να χρειαστεί ένα ζύγισμα με την πέτρα που βάλαμε από κάτω για να έρθει στο σωστό ύψος. Η ανάρτηση ελευθερώθηκε και μπορούμε εύκολα να την αφαιρέσουμε. Βλέπουμε αριστερά την καινούρια που με έστειλε η αντιπροσωπεία και δεξιά την παλιά. Έχουν κάποιες διαφορές και η καινούρια που έστειλαν φαίνεται πιο ενισχυμένη, οπότε ελπίζω ότι είναι πιο αξιόπιστη. Διαπιστώνω όμως ότι δεν χωράει στη βάση. Πριν μου στείλει η αντιπροσωπεία αυτή την ανάρτηση, είχα αγοράσει μια YSS καλής ποιότητας για να μην ξανά έχω σύντομα το ίδιο πρόβλημα, αλλά δεν την πέρασε γιατί είχε πάχος 25 χιλιοστά, ενώ η βάση φαίνεται να έχει 20. Ίσως η βάση να ήταν αρχικά 25 και να στένεψε με το σφίξιμο της φθηνής εργοστασιακής ανάρτησης που μου έσπασε. Είπα να μην κάνω τροποποιήσεις στη βάση, αλλά φαίνεται ότι δεν θα το αποφύγω. Θα δω αν είναι εφικτό να πλατείνω τη βάση. Το ίδιο και στην κάτω πλευρά, πρέπει να ανοίξει. Τη λύση έδωσε ένας κάβουρας που χρησιμοποιούν οι υδραυλικοί, που χρησιμοποιήθηκε ως μοχλός και για την πάνω και για την κάτω βάση. Στην κάτω πλευρά τα πράγματα είναι πολύ πιο άνετα και από τη μία πλευρά χωράει άνετα ο κάβουρας. Μπορούμε πιέζοντάς τον να ανοίξουμε λίγο το ένα μέρος της διχάλας και από την άλλη το ίδιο, επίσης πολύ άνετα. Και εφόσον αναγκάστηκα να πλατείνω τη βάση, τίθεται το ερώτημα να χρησιμοποιήσω την ανάρτηση που μου έδωσε η αντιπροσωπεία ή να χρησιμοποιήσω από την αποδεδειγμένα καλής ποιότητας YSS που έχω ήδη αγοράσει. Αποφασίζω να χρησιμοποιήσω την YSS. Η ανάρτηση έχει τοποθετηθεί, μπήκαν και οι βίδες στη θέση τους. Μπορούμε να βάλουμε τα παξιμάδια και αν φαίνεται λίγο στραβή η βάση, με το σφίξιμο πιστεύω ότι θα ισιώσει. Η ανάρτηση είναι έτοιμη και ελπίζω να μην χρειαστεί σύντομα να την αντικαταστήσω πάλι. Ακολουθούμε την αντίστροφη διαδικασία για να τοποθετήσουμε πάλι στη θέση τους τα καπάκια.